Η γυναικομαστία λοιπόν ταλαιπωρεί αρκετούς άντρες, κυρίως όπως εμφανίζεται στην εποχή μας με την παχυσαρκία. Και έχουμε κοντά μας τον Δόκτωρο Νόντα Καποσίτα, ειδικευμένο πλαστικό χειρουργό, τον οποίο καλωσορίζουμε. Κύριε Καποσίτα, καλησπέρα. Καλησπέρα, κύριε Αναγκή. Τι ακριβώς είναι η γυναικομαστία? Η γυναικομαστία είναι αυτό που λέμε η αύξηση του ανδρικού μαστού πέρα του φυσιολογικού όριου. Έτσι, με δύο κουβέντες δηλαδή, θα μπορούσαμε να πούμε αυτό το πράγμα. Και πώς προκαλείται, ποια είναι τα αίτια? Τα αίτια είναι πολλά. Αλλά αυτό που μπορώ να πω μετά από 10 χρόνια εμπειρίας στον τομέα αυτό είναι ότι το μεγαλύτερο ποσοστό πέραν του 95% είναι ιδιοπαθής. Δηλαδή δεν ξέρουμε την αιτία που δημιουργείται. Αν και μια ομάδα ανδρών τελευταία που βλέπουμε οφείλεται κυρίως στην αναπόθεση λίπους σε εκείνο το σημείο και κάνουν τη λεγόμενη ψευδογυναικομαστία. Δηλαδή ένα μεγάλο ποσοστό ανδρών που χειρουργώ με αυτό το πρόβλημα φαίνεται να έχουν αυτή την ψευδογυναικομαστία. Ουσιαστικά είναι μια εμπλοκή του αδένα και του λίπους μαζί. Και ένα μικρό ποσοστό δημιουργείται τελευταία που βλέπουμε από νέους άνδρες οι οποίοι προσπαθούν να φτιάξουν το σώμα τους και παίρνουν ουσίες, αναβολικά δηλαδή στεροειδή, δημιουργούν αυτό που λέμε πραγματική γυναικομαστία αδενικού τύπου. Μιλάμε δηλαδή για ανθρώπους της κατηγορίας αυτής, επειδή είναι αρκετοί νέοι άνθρωποι πλέον, οι οποίοι αφού εγκαταλείψουν τέλος πάντων τον αθλητισμό, όπως λένε, μετά αρχίζουν και πλαδαρεύουν, όπως λέει ο λαός μας. Αυτή είναι μια άλλη κατηγορία. Μάλιστα. Αυτή είναι η κατηγορία των ανδρών που έχουν χάσει κιλά, οι οποίοι πιθανώς να είχαν μια γυναικομαστία από την εφηβεία μαζί με λίπος και με τα παραπάνω κιλά και με την απώλεια βάρους έχουν κρεμάσει. Αυτή είναι μια καινούργια κατηγορία που τη βλέπουμε τελευταία και ιδίως μετά από απώλειες βάρους ή μετά από βαριατρική χειρουργική, δηλαδή χειρουργία κατά της παχυσαρκίας. Άρα, με λίγα λόγια, μπορούμε να πούμε το μεγαλύτερο ποσοστό των ανδρών έχουν αυτή την ψευδογυναικομαστία με μια διόγκωση φυσιολογικού, θηλυκού τύπου πάντα μαστό και ένα μικρό ποσοστό έχει την κανονικού τύπου γυναικομαστία με αδενικό ιστό που οφείλεται πιθανότητα σε ορμόνες ή άλλους παράγοντες ή φάρμακα κτλ. Και μια άλλη κατηγορία είναι αυτά τα άτομα τα οποία έχουν χάσει κιλά, είναι υπέρβαρα πολύ και ανήκουν στην αυτή την κατηγορία της γυναικομαστίας ή ψευδογυναικομαστίας μετά από απώλειες βάρους. Θα πρέπει να σημειώσουμε εδώ στο σημείο αυτό ότι στην εφηβεία, σε αρκετά αγόρια, εμφανίζεται ένα τύπο γυναικομαστίας, το οποίο όμως μπορεί φυσιολογικά να φύγει. Όχι μόνο στην εφηβεία, εμφανίζεται και στην αγωνική ηλικία. Δηλαδή, αγοράκια που γεννιούνται έχουν μια φυσιολογική διόγκωση του μαστού, ανησυχούν λίγο οι γονείς, είναι φυσιολογική από την ανακατανομή των ορμονών από τις μητέρες, η οποία υποχωρεί εν συνεχεία μετά το πρώτο έτος. Αλλά όλα τα αγόρια, όταν θα μπουν στην εφηβεία από τα 14-15, εμφανίζουν ένα μπαλάκι, να το πούμε, κάτω από τη θηλαία άλο, που πολλοί από εμάς μπορούν να θυμούνται ή το βλέπουν στα παιδιά τους μεγαλύτεροι, η οποία υποχωρεί συνεχεία σε 2 χρόνια περίπου μετά την ολοκλήρωση της εφηβείας. Άρα δεν χρειάζεται να ανησυχήσουν οι γονείς, αυτό θα λυθεί κατά πάσα πιθανότητα φυσιολογικά. Φυσιολογικά. Βέβαια, σε αυτή την κατηγορία υπάρχουν παιδιά τα οποία έχουν λίγο πιο έντονο το πρόβλημα και έχει κρατήσει λίγο παραπάνω. Και σας πληροφορώ ότι έχω χειρουργήσει παιδιά σε ηλικία πριν τα 18, με τη σύμφωνη γνώμη του χειρουργού μαστού του συνεργάτου μου, αλλά και του ενδοκρινολόγου του συνεργάτου μου, όπου αποφασίσαμε σε 1-2-3 περιπτώσεις όπου τα παιδιά είχαν πολύ μεγάλο ψυχολογικό πρόβλημα. Δηλαδή, θυμάμαι μια περίπτωση, ο οποίος δεν μπορούσε να εξεντηθεί στο μπάσκετ. Έκανε αθλητισμό μπάσκετ και αποφασίσαμε τελικά ότι έπρεπε να το χειρουργήσουμε. Το είδα μετά από 6-7 χρόνια τις προάλλες κιόλας και ήταν μια χαρά και περίφημα. Αλλά σε γενικές γραμμές, τη φυσιολογική γυναικομαστία την περιμένουμε. Δηλαδή, να φτάσει το παιδί 18 χρονών να δούμε αν θα υποχωρήσει. Έχετε κι εσείς παιδιά? Ναι. 2. Ναι. Θα έχετε παρατηρήσει στους συνομιλίκους τους ότι στη νέα γενιά δυστυχώς τα περιττά κιλά είναι ο κανόνας, δεν είναι η εξαίρεση. Αυτό είναι γεγονός και είναι λυπηρό και βέβαια δεν έχουμε φτάσει στα επίπεδα ακόμα της Αμερικής, όπου η παχυσαρκία είναι μεγάλο πρόβλημα. Αλλά και εδώ φίλοι μου συνεργάτες χειρουργοί παχυσαρκίας βλέπω και μου λένε ότι χειρουργούν πολλά παιδιά και νέα άτομα γενικότερα με αυτό το πρόβλημα της παχυσαρκίας. Και όπου και η γυναικομαστία εκεί εμπλέκεται μέσα σε αυτό το. Άρα λοιπόν και τα επόμενα 15-20 χρόνια θα δούμε περισσότερα περιστατικά γυναικομαστίας στους άντρες. Θα δούμε περισσότερα περιστατικά ακριβώς. Συνήθως σε ποια ηλικία απευθύνονται σε εσάς οι άντρες για να λύσουν αυτό το πρόβλημα? Οι άντρες απευθύνονται από τα 18 μέχρι τα 65. Δηλαδή έχω χειρουργήσει από 18 χρονών νεαρό άντρα μέχρι 65 χρονών. Η μέση ηλικία είναι από τα 25 μέχρι τα 35 μέχρι τα 45. Αυτός είναι ο μέσος όρος περίπου της ηλικίας που προσέρχονται στο ιατρείο μου για να αντιμετωπίσουν αυτό το πρόβλημα. Αναφέρατε έχετε χειρουργήσει. Ναι. Το πρόβλημα αυτό της γυναικομαστίας αντιμετωπίζεται μόνο χειρουργικά, δεν υπάρχουν άλλοι συντηρητικοί τρόποι? Δεν υπάρχουν άλλοι συντηρητικοί τρόποι, παρόλο που έχουν χρησιμοποιηθεί στο παρελθόν και φαρμακευτικές ουσίες, αλλά δεν λύσουν το πρόβλημα. Γιατί ουσιαστικά, όπως είπαμε και εξ αρχής, ότι το πρόβλημα είναι πολλές φορές σύνθετο. Είναι ψευδογυναικομαστία μαζί με αδενικό ιστό. Άρα δεν υπάρχουν
ουσίες, φάρμακα που να λύνουν αυτό το πρόβλημα. Και η μόνη λύση είναι η χειρουργική. Μερικοί μπορεί να νομίζουν ότι αν χάσουν βάρος, μπορεί το πρόβλημα να λυθεί. Ίσως και να επιδεινωθεί, έτσι δεν είναι? Να επιδεινωθεί, όχι, σε άτομα που έχουν καλές αναλογίες βάρους και ύψους. Βέβαια, σας πληροφορώ ότι οι περισσότεροι κάνουν αυτό το πράγμα. Δηλαδή, προσπαθούν να χάσουν κιλά και όταν πια φτάνουν στο σημείο ότι αυτό το πράγμα δεν λύνεται, δηλαδή συμβουλεύουν τους γυμναστές, οι γυμναστές δεν είναι και αυτοί πολύ καλά ενημερωμένοι, αρκετοί από αυτούς, ότι το πρόβλημα αυτό λύνεται χειρουργικά και αγωνίζουν να το λύσουν. Και κάποια στιγμή μαθαίνουν, ακούνε ότι αυτό λύνεται χειρουργικά και καταλήγουν στον πλαστικό χειρουργό. Έχετε έρθει σε επαφή με τέτοιους άντρες, αρκετούς. Φαντάζομαι ότι είναι άνθρωποι είναι επιβαρημένοι ψυχολογικά. Είναι ένα μεγάλο βάρος ψυχολογικό αυτό. Είναι επιβαρημένοι και πραγματικά μπορώ να σας πω από την εμπειρία μου ότι έχω ακούσει περίεργα πράγματα που λένε οι άντρες όταν έρχονται. Καταρχήν το θέμα είναι ότι δεν μπορούν να αισθανθούν καλά όταν ξεντύνονται. Έχω ακούσει άνδρες που να λέει ότι το παιδί τους, μπαμπά το μεγαλώσω, θέλουν να κάνουν τα βυζάκια σου, πάνω σχάρι. Άνδρες οι οποίοι δεν νιώθουν καλά με τους συντρόφους τους. Και γενικά δεν νομίζω ότι είναι ωραίο πράγμα ένας άντρας να έχει ένα στήθος το οποίο να μοιάζει με γυναικείο, κατά κάποιο τρόπο. Είτε σε μικρότερο βαθμό είτε σε μεγαλύτερο. Στο μεγαλύτερο το συζητάμε καθόλου, αλλά και στο μικρότερο. Ο άντρας θέλει να έχει ένα επίπεδο στήθος. Άρα συνήθως μιλάμε για άντρες που έχουν μια σε εισαγωγικά προβληματική προσωπική σεξουαλική ζωή, μπορεί να έχουν και έχουν επιβαρημένοι. Ναι, ελαφρώς. Δεν θα έλεγα ιδιαίτερα, αλλά μια ομάδα από αυτούς τους άντρες, ναι, τους επηρεάζει αυτό το πράγμα. Πάντα τους επηρεάζει. Απλώς δεν βρήκαν την άκρη, δεν βρήκαν τον δρόμο ή δεν ξέρουν αν θεραπεύεται αυτό το πράγμα. Και κάποια στιγμή μαθαίνουν και πώς λέγεται. Πολλοί άνθρωποι δεν ξέρουν και πώς λέγεται αυτό το πράγμα. Ναι. Πώς λύνεται λοιπόν αυτό χειρουργικά πλέον? Τι κάνετε χειρουργικά? Η διαδρομή της χειρουργικής θεραπείας γυναικομαστίας πέρασε από πολλά στάδια. Αλλά ο πιο αποτελεσματικός σήμερα τρόπος σε όλο τον κόσμο της γυναικομαστίας είναι, καταρχήν, θα πρέπει να συσχετίσει ο πλαστικός χειρουργός εάν έχει περίσσευμα δέρματος ή όχι, αν έχει και χαλαρό δέρμα. Εάν δεν έχει χαλαρό δέρμα, τότε πάει με μια μικρή τομούλα μέσα στο σκούρο της θηλιής, της θηλαίας άλα, όπου αφαιρεί αυτό που περισσεύει, αφήνει πάντα ένα κομματάκι στο κάτω από τη θηλή για να μην πέφτει προς τα μέσα και κάνει ισολκή και το υπόλοιπο το αφαιρεί. Κλείνει η αιμόστα στην περιοχή, μπαίνει ένα σωληνάκι παροχέτευσης και ένα ειδικό γυλακάκι για να πιέζει την περιοχή. Είναι μια επέμβαση καθημερινή απλή και σχετικά ανώδυνη, μπορώ να πω, γιατί το 90% δεν φαίνεται να πονάει, δεν παραπονιέται δηλαδή να πονάει μετά αυτή την επέμβαση.